Μια φορά και ένα καιρό, πριν από πολλά χρόνια, ήταν ένας νέος που ζούσε σε ένα μικρό χωριό μαζί με τον πατέρα του. Το σπίτι τους ήταν πολύ φτωχικό και δουλεύαν όλη μέρα για να καταφέρουν να αγοράσουν ένα καρβέλι ψωμί να φάνε. Ο νέος, που δεν του άρεσε αυτή η ζωή, όλημερής έβριζε την τύχη του. Και τον πατέρα του, που τον έφερε σε αυτόν τον κόσμο. Μα τι κάνω εγώ εδώ μέσα? Γιατί να μη ζω καλύτερα? Έλεγε και ξανά έλεγε, μα τίποτα δεν άλλαζε. Μια μέρα λοιπόν πήρε τη μεγάλη απόφαση. Γέμισε ένα σακί με 2-3 ρουχαλάκια του, έβαλε και 2 καρβέλια ψωμί και βγήκε στο δρόμο να πάει να βρει την τύχη του. Δεν ήξερε για που τραβούσε, μόναχα πήγαινε. Και πήγαινε. Και πέρασε καιρός, μέχρι που ο νέος βρέθηκε σε έναν ποταμό. Κάθισε εκεί να ξαποστάσει λιγάκι, να πιει λίγο νερό, να πληθεί, να ξεκουραστεί για να συνεχίσει τον δρόμο. Μα εκεί, στην άκρη του ποταμού, είδε ένα ψαράκι που ήταν ξαπλωμένο και είχε μια τεράστια κοιλιά και κάθονταν ακίνητο το καημένο. Σαν τον είδε το ψαράκι, του λέει, τι κάνεις εσύ εδώ? Τι θες στο ποταμό? Εγώ πάω να βρω την τύχη μου, για τη ζωή μου είναι άσκημη. Μα εσύ ψαράκι μου, γιατί κάθεσαι στην άκρη του ποταμού και δεν κολυμπάς? Δεν ξέρω, πάντα έτσι ήμουνα. Ας πας να βρεις την τύχη σου, δεν ρωτάς και για τη δική μου? Γιατί κάθομαι έτσι μοναχό μου, ξέρω, στην άκρη του ποταμού. Ο νέος, που ήταν καλό παιδί, συμφώνησε να βοηθήσει το ψάρι σαν βρει την τύχη του. Κι έτσι λοιπόν πήρε το δρόμο και πήγαινε. Μέχρι που θα πως ήταν έτσι τέλη Αυγούστου ή Σεπτέμβρης. Κι είδα από μακριά ένα αμπέλι μεγάλο. Μωρέ, θα πάω να φάω κανένα τσαμπί στα φύλλα και να ξεκουραστώ. Έτσι ο νέος πήγε στα αμπέλι και άρχισε να ψάχνει για σταφύλια. Μα δεν μπόρεσε να βρει είδε μια αρρωγίτσα για να φάει. Κάθισε λοιπόν εκεί από κάτω μέχρι που συνάντησε έναν άντρα. Και του λέει ο άντρας, τι κάνεις εδώ, νέε μου, πως και από τα μέρη μας? Πάω να βρω την τύχη μου, γιατί η ζωή μου είναι μαύρη και θέλω να την αλλάξω. Μα τούτο το ταμπέλι, γιατί μωρέ τούτο ταμπέλι δεν κάνει σταφύλια? Τούτο ταμπέλι είναι δικό μου. Τ' αγαπώ, το φροντίζω, το περιποιούμε χειμώνα καλοκαίρι. Μα χρόνια τώρα δεν μου έχει βγάλει μηδέ μια ρόγα στα φύλλη. Σαν πας να βρεις την τύχη σου, νέε μου, μήπως μπορείς να ρωτήσεις και για τη δική μου? Και ο νέος φυσικά συμφώνησε. Και πήρε πάλι το δρόμο και πήγαινε. Μέχρι που βρέθηκε σε ένα δάσος
πελώριο και κατασκότεινο ήτανε. Ήλιος δεν περνούσε ανάμεσα από τα κλαδιά των δέντρων, τόσο πυκνά ήταν τα φύλλα τους, και θύραμα δεν έβρισκε να κυνηγήσει. Μοναχά κάποια στιγμή βρήκε ένα κυνηγό που είχε γυναικεία φορεσιά, γυναικεία μορφή και φωνή. Σαν τον είδε τον κυνηγό του, λέει εκείνος, «Ωραία, ναι, μου τι κάνεις εδώ εσύ, πώς και από τα μέρη μας?» «Εγώ πάω να βρω την τύχη μου, γιατί η ζωή μου είναι μαύρη». Σαν βρεις την τύχη μου, την τύχη σου δεν ρωτάς και για τη δική μου, γιατί εγώ νέος άνθρωπος και όμορφο παλικάρι να μην μπορώ να βρω μια γυναίκα να παντρευτώ?» Ο νέος συμφώνησε και συνέχισε πάλι το δρόμο του. Μέχρι που κάποτε την βρήκε την τύχη του και τη ρώτησε. Και η τύχη του, η μεγαλόκαρδη, του είπε πως θα τη βρει την τύχη του ο νέος στο δρόμο του για το σπίτι, και του είπε και για τις τύχες των 3 ανθρώπων που συνάντησε στο ταξίδι του. Ο νέος λοιπόν την ευχαρίστησε, έφυγε και πήγε γρήγορα και βρήκε τον κυνηγό. Τον κυνηγού τότε του είπε πως εσύ μωρέ είσαι γυναίκα, δεν είσαι άντρας. Μα μοναχάκι ήταν να στολιστείς, να γεννείς γυναίκα όμορφη και να πάρεις τον πρώτο νέο που θα βρεθεί μπροστά σου. Τότε ας πάρω εσένα για άντρα μου. Γιατί χωρίς εσένα δεν θα βρίσκα την τύχη μου. Μόνο έλα κι είμαι βασιλοπούλα, θα σε κάνω βασιλιά. Όχι. Εγώ θα βρω την τύχη μου στον δρόμο για το σπίτι μου. Και συνέχισε το δρόμο. Και πήγε στον αμπελά και του είπε πως «Μωρέ, εσύ στα χώματά σου, στα χώματα του αμπελιού έχεις κρυμμένο θησαυρό. Μονάχα βγάλ' το να και τότε το αμπέλι σου θα γεμίσει με καρπούς». Άνθρωπέ μου, ας τον βγάλουμε μαζί, να πάρεις τον μισό, γιατί χωρίς εσένα δεν θα βρίσκα την τύχη μου, του λέει ο αμπελάς. Όχι. Εγώ ψάχνω τη δική μου τύχη στο δρόμο για το σπίτι μου. Και τράβηξε το δρόμο του και έφτασε στο ψαράκι που είχε βρει στην αρχή. Μα στο ψάρι δεν είπε κουβέντα, μοναχά άρπαξε ένα ξύλο και χραπ, το χτύπησε στην κοιλιά. Βγήκε τότε από μέσα μια πέτρα μεγάλη και το ψάρι άρχισε να κολυμπά σαν όλα τα άλλα. Να σου φέρω πετράδια πολύτιμα από το βυθό του ποταμού, να σε κάνω πλούσιο. Όχι, λέει το αγόρι. Εγώ θα βρω τη δική μου τύχη στο δρόμο για το σπίτι μου. Και ο νέος γύρισε στο σπίτι του. Ναι, μα τι βρήκε εκεί? Βρήκε τον πατέρα του, φτωχό όμως και πρώτα, και ένα ταρπέλι ψωμί μοναχά.
στην τύχη του τούτη τη φορά γρήγορα. Τη ζήτησε τα ρέστα, γιατί τον εκορόιδεψε η τύχη του. Μα εκείνη του είπε πως 3 τύχες σου δώσα. 3. Και τις 3 τις πέταξες. Τώρα λοιπόν τράβα στο σπίτι σου με την τύχη που διάλεξες. Και ο νέος δεν είχε τίποτα άλλο να κάνει και πήρε το δρόμο για το σπίτι του και λένε πως ζει ακόμα φτωχός όπως και πρώτα. Μα έμαθε, λέει, να είναι χαρούμενος και να ζει καλά. Και εμείς ακόμα καλύτερα.